Φίλες και φίλοι, γεια σας. Έχετε νιώσει ποτέ ότι χάνεστε μέσα στη σκέψη σας λόγω της στρεσαρισμένης σας καθημερινότητας? Είναι πολύ συχνό αυτό το φαινόμενο, όχι μόνο για λίγους ανθρώπους, σε ολόκληρο τον κόσμο. Και είναι ένα από τα ερωτήματα τα οποία κανείς μέχρι σήμερα δεν έχει απαντήσει, δεν τα έχει λύσει. Γι' αυτό λοιπόν σήμερα μαζί μας έχουμε τη Σαλομέ, η οποία είναι ψυχολόγος και νυν συγγραφέας, η οποία θα μας δώσει τα φώτα της σχετικά με το πώς μπορούμε να δώσουμε μια λύση σε αυτό το αδιέξοδο που μπορούμε να πούμε, που μας οδηγεί η σκληρή καθημερινότητά μας. Σαλομέ, γεια σου. Γεια σου, Χριστό. Χαίρομαστε πάρα πολύ που σε έχουμε μαζί μας. Και εγώ. Και είμαι εδώ. Θέλω να μας πεις δύο λογάκια για αυτό τον διαλογισμό, όχι διαλογισμό, να το πω, που από ό,τι κατάλαβα είναι η λύση στο πρόβλημα, αλλά ουσιαστικά αυτή την θεραπεία, να το πούμε σωστά. Ναι. Έχω κάποιους τρόπους, τους οποίους τους έχω μαζέψει στη διάρκεια της πρακτικής μου, τέλος πάντων. Αυτοί εδώ είναι οι τρόποι που έχουμε στο τραπέζι. Και για αυτούς θα μιλήσουμε, αλλά βασικά είναι τρόποι οι οποίοι μπορούν να μας βγάλουν από τον αυτόματο πιλότο. Δηλαδή, όταν η εσωτερική μας φωνή γίνεται δυσάρεστη, γίνεται άσχημη, μας φέρνει άσχημες σκέψεις, άσχημες ιδέες, δυσάρεστα πράγματα, ανεφλόγου και αιτίας. Μάλιστα. Απλά και μόνο γιατί αναμασάμε, γιατί κάνουμε. Είναι διάφοροι τρόποι οι οποίοι μπορούν να σπάσουν αυτή την αυτόματη κίνηση που κάνει η ψυχική μας ζωή και η εσωτερική μας φωνή να γίνει λίγο πιο ευχάριστη. Αυτή η τρόπη, ας πούμε, είναι μια εσωτερική σκέψη, ένας μηχανισμός που ακολουθούμε, είναι μια κίνηση, τι είναι ακριβώς? Υπάρχει μια κίνηση. Το ένα είναι αυτό. Μίλησε μου γι' αυτό. Πιάνοντας αυτό το δάχτυλο, μπορείς να το πιάσεις κι εσύ. Αυτό το δάχτυλο. Αυτό είπαμε. Αυτό, ναι. Ωραία, είναι το ακριανό, είναι το τέταρτο δάχτυλο. Το τέταρτο. Μάλιστα. Και θέλω την ώρα που το κρατάς, αν μπορείς και στα δύο χέρια, θα πάρει πιο πολύ. Να σκεφτείς τη πιο ευτυχισμένη σου στιγμή. Θα μου δώσει πιο πολύ ενέργεια αυτό δηλαδή. Μπορεί, ναι. Απλά είναι λίγο, ξέρεις, φαίνεται λίγο διαφορετικά. Και νιώσει αυτή την ευτυχισμένη στιγμή και μετά άφησε το δάχτυλο. Και όταν το πατήσεις, την επόμενη φορά που θα πατήσεις το δάχτυλο, να νιώσεις αυτή τη χαρά, ξαφνικά στο σώμα σου. Μπορεί και τώρα αυτή τη στιγμή, δηλαδή, ή θέλει μετά. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι μου βγήκε μια ζέστη, μια ζεστασιά, μου δημιουργήθηκε, η αλήθεια είναι εδώ πέρα, στο σημείο του στήθους και πάνω, ας πούμε. Ναι. Αυτό είναι το τσάκρα της καρδιάς. Ο θώρακας είναι το τσάκρα της καρδιάς. Ναι, το σημείο της αγάπης, ναι. Άρα δεν είναι τυχαίο που μου ήρθε εδώ πέρα, όχι, δηλαδή. Δεν είναι τυχαίο καθόλου. Μάλιστα. Και μάλιστα το επόμενο είναι ένα smiley εδώ. Δηλαδή? Να σκεφτείς ένα smiley, ένα χαμογελαστό πλασματάκι. Εδώ, σε αυτό το σημείο. Δηλαδή σκεφτόμενος εγώ ένα smiley, θα μου έρθει θα μου απελευθερωθεί ενέργεια, ας πούμε, θα είμαι πιο γελαστός. Ναι, ξαφνικά από τη δυσάρεστη κατάσταση που μπορεί να βρίσκεσαι λόγω των σκέψεών σου, ξαφνικά κάτι θα αλλάξει, θα σπάσει αυτό το πράγμα, θα μπει ένα φως του ήλιου, ας το πούμε. Αλλιώς λειτουργούμε μέσα από τη σκιά μας. Ναι, δηλαδή από τη σκιά μας κάντε μου πιο λιανά, ας πούμε, αυτό. Δηλαδή θες να μου πεις ότι λειτουργούμε οι άνθρωποι σαν σκιές? Όχι, αλλά λειτουργούμε, η σκιά τι είναι? Ναι. Οτιδήποτε εμποδίζει, μπορεί να δημιουργηθεί μια σκιά όταν εμποδίζεται το φως. Ναι. Αν σκεφτούμε ότι είμαστε φως, ας πούμε, συμβολικά, εμείς λειτουργούμε με την σκιά μας. Λειτουργούμε με αυτό που μπλοκάρει το φως μας και όχι με αυτό που στην πραγματικότητα είμαστε. Έτσι αυτές οι τεχνικές μας βοηθάνε, είναι 12 πραγματάκια που θα τα πω στο τέλος όλα μαζί για να είναι πιο εύκολο, που μας βοηθάνε να αλλάζουμε δόνηση, όπως λένε οι ενεργειακοί, από την τρίτη διάσταση που είναι ο φυσικός κόσμος, να πηγαίνουμε στην τέταρτη διάσταση που ο κόσμος είναι λίγο πιο ωραίος. Χαμογελαστός δηλαδή. Ακριβώς. Χαμογελαστός. Και το τρίτο είναι το χαμόγελο. Το χαμόγελο. Ναι, χαμογέλασε όσο πιο πολύ μπορείς. Κι άλλο. Κι άλλο. Ναι. Και
παίρνοντας μια ανάσα, ας πούμε. Μπράβο, μα αναγκαστικά τα κάνεις αυτά, είδες. Θα νιώσεις μια ευθυμία στο παντού. Ναι. Δεν το έχω σκεφτεί. Αλλάζει αμέσως. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο αυτό. Ναι, είναι. Λύσου μου μια πορεία, σε παρακαλώ, Σαλωμέ. Δηλαδή, μου πες κάνει αυτό το πράγμα πριν. Ναι, στο πω. Ναι. Με οποιοδήποτε δάχτυλο ισχύει αυτό. Θα πω, άμα του κάνουμε το μεσαίο δάχτυλο, ας πούμε, αυτό εδώ πέρα. Το μεσαίο, όχι. Το μεσαίο είναι όταν το σφίγγουμε, το μεσαίο είναι για να φύγει ο θυμός. Όχι, οπότε καλύτερα όχι. Αυτό οπότε πάλι καλά. Ευχαριστώ που μου λύσες αυτή την απορία. Βλέπω εδώ έχεις κάνει ένα υπέροχο ντεκόρ πάνω στο τραπέζι. Σ' αρέσει? Είναι λίγο ιδιαίτερο για μένα, το έχω συνηθίσει. Μπορείς να μου πεις τι αντιπροσωπεύει ουσιαστικά το κάθε αντικείμενο πάνω στο τραπέζι? Τα 4 στοιχεία. Το πρώτο είναι τα μπαμπού, που είναι μέσα στο νερό. Είναι και φύση και γη, αλλά είναι και το νερό. Ο κρίσταλος είναι γη. Τα κεράκια είναι φωτιά. Και το φτερό είναι ο αέρας. Τα 4 στοιχεία της γης. Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος που είναι το μπαμπού? Θα μπορούσε να είναι κάποιο άλλο φυτό, ας πούμε? Τα μπαμπού καθαρίζουν την ενέργεια του χώρου. Δηλαδή αν μια ενέργεια η ενέργεια πώς μπορεί να χαλάσει, ας πούμε. Αν γίνουν τσακωμοί, στενοχώριες, ας πούμε, μέσα σε αυτό το χώρο ή υπάρχει πολύ άγχος, αυτά τα καθαρίζει. Μάλιστα, πολύ ωραία. Και τα κεράκια. Ναι. Υπάρχει κάποιος λόγος που είναι συγκεκριμένα 3? Δηλαδή θα ήταν... 3 είναι το manifesting number, γι' αυτό λέμε είμαστε στην τρίτη διάσταση, στο φυσικό κόσμο. Είναι η ύλη το 3. Όταν θέλουμε να υλοποιούμε συμβολικά με το τρίγωνο, με το 3. Εξού και το σχήμα δηλαδή που έχεις δημιουργήσει εκεί πέρα. Ναι, πράγματι, ναι. Μάλιστα. Τίποτα δεν είναι τυχαίο, να ξέρεις. Τέλεια. Μπορείς να μας πεις, δηλαδή, υπάρχουν και άλλες, φαντάζομαι, μέθοδοι ουσιαστικά για να ξεφύγει κανείς από το αδιέξοδο ή τις κακές σκέψεις που δημιουργεί η καθημερινότητα και όχι μόνο, εκτός από αυτούς που είπαμε. Ναι, καλά, οπωσδήποτε ο διαλογισμός βοηθάει πάρα πολύ. Που υπάρχουν πάρα πολλά sites στο ίντερνετ που μπορείς να βρεις οποιονδήποτε διαλογισμό, γιατί μπαίνεις σε μια κατάσταση στην οποία δεν υπάρχει άγχος με τις αναπνοές. Οποιοσδήποτε είδους διαλογισμός δηλαδή. Οτιδήποτε για μένα. Οτιδήποτε. Ναι. Είναι ό,τι πρέπει. Η αναπνοή. Στην αναπνοή δεν μπορεί να μείνει, δεν μπορεί να καθίσει στις βαθιές αναπνοές, δεν μπορεί να καθίσει ένα δυσάρεστο συναίσθημα. Μάλιστα. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικές. Η μουσική μας ανεβάζει πάρα πολύ την ενέργεια. Αυτό είναι αλήθεια. Η θάλασσα, τα θαλασσινά μπάνια, αυτά μας καθαρίζουν. Το νερό γενικότερα, δηλαδή το να κάνουμε μπάνιο, γι' αυτό μετά που κάνουμε μπάνιο δεν αισθανόμαστε όμορφα. Έχει να κάνει, καθαρίζει η ενέργειά μας έτσι. Να κάνουμε μπάνιο, όχι να πίνουμε δηλαδή. Και να πίνουμε νερό γιώνει, ναι. Καλό, να πίνουμε νερό είναι καλό. Μάλιστα, πάρα πολύ. Ουσιαστικά πολλά φυσικά πράγματα που βγαίνουν από τη φύση ουσιαστικά μας έχεις πει αυτή τη στιγμή. Πώς είναι το νερό, πώς είναι το μπάνιο. Σωστό, η κίνηση ακόμα. Η κίνηση. Να, δηλαδή το τραμπολίνο. Αμέσως αλλάζει διάθεση. Κάνει πάνω κάτω, δηλαδή ό,τι και να υπάρχει φεύγει. Ως το νου μου είχα αθλητισμό, ας πούμε, γενικότερα, αλλά τραμπολίνο. Και ο αθλητισμός, κάτι που επιθυμεί κάποιος, κάτι που του αρέσει, η κίνηση γενικότερα του σώματος, μετά μας κάνει να αισθανόμαστε καλά, έτσι δεν είναι? Μάλιστα, ναι. Να τρέξουμε λίγο άμα να κάνουμε. Το ξέσπασμα δηλαδή, αυτό που άμα μας τρώει κάτι, ας πούμε, όλη μέρα. Ναι, δηλαδή το ξέσπασμα είναι αυτό που θα μας βοηθήσει να απελευθερωθεί όλη η αρνητική ενέργεια. Δεν θα το έλεγα σαν, ξέρεις τι, εγώ δεν ξέρω αν θα το ονόμαζα ξέσπασμα, αλλά τα παιδιά είναι πολύ σοφά όταν κινούνται, τα βλέπεις που γίνονται υπερκινητικά κάτι φάσεις. Όταν γινόμαστε υπερκινητικοί, απελευθερώνουμε ενέργεια. Όταν μένουμε στατικοί όπως εμείς τώρα, δεχόμαστε ενέργεια. Οπότε όταν κινούμαστε, απελευθερώνουμε και όπως είπες, ξεφορτωνόμαστε ίσως με έναν τρόπο και τα αρνητικά μας συναισθήματα. Φυσικά αδειάζεις και εξεστρες. Αδειάζεις. Εξεστρεσάρεις, αδειάζεις, μάλιστα.
κάποια άλλη τεχνική που θα μπορούσε να μας φανεί χρήσιμη? Ακόμα είναι χαρούμενες ταινίες ή εμπνευσμένα βιβλία. Τα δικά σου, ας πούμε. Τα δικά μου. Τα δικά μου και τα δικά μου, ναι. Ναι, και τα δικά μου. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Δεν κάνω τίποτα. Ναι, αυτά βοηθάνε πολύ. Βοηθάνε πολύ στο να αισθανθούμε καλά. Επομένως έχουμε μέχρι στιγμής κίνηση, μουσική έχουμε πει, βιβλία έχουμε πει, χαρούμενες ταινίες. Το δάχτυλο, το χαμόγελο, το νερό, είτε το πίνεις, είτε λούζεσαι, είτε κάνεις μπάνιο, ναι. Το smiley, το διαλογισμό, επομένως έχουμε 9. Λείπουνε κάποια ακόμα? Έχουμε κι άλλα, ναι. Είναι το να ζούμε στο τώρα, γιατί το εγώ μας λέει πολύ συχνά ότι το τώρα δεν έχει σημασία. Πρέπει να κάνεις κάτι πιο σοβαρό τώρα, πρέπει να σκεφτείς κάτι άλλο τώρα, γιατί είναι πιο σημαντικό να σκεφτείς κάτι άλλο τώρα παρά αυτό που ζεις. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ κάθομαι τώρα και σκέφτομαι ότι πρέπει να λύσω, ας πούμε, άμα σπούδαζα, ας πούμε, από τώρα λέμε, εγώ πρέπει να λύσω αυτό το πρόβλημα, αλλά τι προϋποθέτει για να το λύσω, ας πούμε? Ακριβώς. Ενώ είσαι εδώ μαζί μου, εσένα το μυαλό σου να πηγαίνει κάπου αλλού. Αυτό είναι σαν να δίνεις το μισό εαυτό σου εδώ. Σωστό γι' αυτό. Αλλά οι Άγγλοι το τώρα έχουν πολύ ωραία λέξη, το λένε present. Είναι δώρο. Δηλαδή δεν είναι λογοπαίγνιο απλά, δηλαδή present δώρο υπάρχει. Δεν έχω ιδέα, αλλά είναι ωραίο. Εντάξει. Οπότε το τώρα, ναι. Το τώρα. Να δίνουμε δύναμη στο τώρα μας. Μάλιστα. Ωραία. Δηλαδή, πάνω κάτω και πάλι οι τεχνικές είναι όχι σαν διαλογισμοί, μπορώ να το πω. Αυτή η τεχνική, ας πούμε, θα μπορούσε να είναι και μέσω του διαλογισμού να συγκεντρωθείς στο τώρα. Στο τώρα, ναι, αλλά μπορείς και να το κάνεις με το δάχτυλο, σε φέρνει στο τώρα, γιατί άμα νιώσεις καλά θέλεις να είσαι στο τώρα. Άμα σε πάρουν οι σκέψεις σου κάπου αλλού, ας πούμε, ή με πάρουν εμένα οι σκέψεις μου κάπου αλλού, δεν είμαι στο τώρα, αλλά δεν περνάω και καλά, γιατί είμαι εδώ, είμαι εκεί, είμαι παραπέρα, δεν είμαι εδώ 100%. Καλά, τώρα είσαι εδώ όμως, έτσι. Είμαι εδώ 100% και στο τώρα και να και το δάχτυλο και όλα. Μάλιστα. Ναι. Υπάρχει κάποια άλλη τεχνική που πρέπει να σκεφτούμε, να αναφέρουμε? Υπάρχει επίσης το να κάνεις μια καλή πράξη, μια τυχαία καλή πράξη. Είναι πολύ ωραίο. Και θα σου βγει μια γαλλία από μέσα σου, δηλαδή. Να δώσεις ένα χαμόγελο, να δώσεις κάτι που μπορείς, να δώσεις με χαρά χρήματα σε κάποιον, έστω και 50 cent, και να σκεφτείς αυθονία, να δώσεις κάτι σε κάποιον άλλον, a random act of kindness, αυτό που λένε, μια τυχαία καλή πράξη. Έτσι. Για να δώσεις σε αυτή τη λίμνη, τέλος πάντων, που δημιουργούμε όλοι μας με τα συναισθήματά μας, να δώσεις κάτι άλλο. Να δώσεις καλοσύνη, να δώσεις κάτι άλλο μέσα σε αυτόν τον κόσμο των αντιθέσεων που ζούμε. Και από εκεί κιόλας θα σου βγει και το χαμόγελο που οδηγεί, όπως είπαμε πριν. Σωστά. Και υπάρχουν, δηλαδή όλα αυτά είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους, δεν γίνεται το ένα μπορεί να φέρει και το άλλο. Συμφωνώ, ναι. Αλλά το καθένα χωρίς, δηλαδή και μόνα τους, θα σε κάνουν να αισθανθείς, να βγεις από αυτό τον κικαιώνα των σκέψεων που έχουμε, το λαβύρινθο που μπαίνουμε και χανόμαστε χωρίς να έχουμε έλεγχο επάνω τους. Ναι. Και το τελευταίο είναι η ευγνωμοσύνη, βέβαια, που θα έπρεπε να είναι πρώτο. Αλλά 21 μέρες, αν γράφεις 10 πράγματα για τα οποία ευγνωμονείς τη ζωή σου, αμέσως θα αλλάξεις ενέργεια. Δηλαδή στο τέλος των 21 ημερών θα είσαι τεράστια διαφορά. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ έτσι. Είχα σκεφτεί ευγνωμονώ τη μητέρα μου που με γέννησε, ας πούμε, ευγνωμονώ το αφεντικό μου που με πληρώνει. Και θα τα βάζεις όλα αυτά μαζί. Ευγνωμονώ για την υγεία μου. Ευγνωμονούμε συνήθως όταν χάσουμε κάτι. Ευγνωμονώ για την υγεία μου. Είμαι τυχερός που είμαι υγιής, νέος, αρτιμελής. Αλήθεια. Μάλιστα. Δηλαδή και οτιδήποτε, δηλαδή, και άμα το συγκεντρώσω αυτό, ας πούμε, είναι μια καλή τεχνική για να μην έχω κακές σκέψεις.
Για να μην χάνουμε. Ακριβώς. Ναι. Αυτά όλα είναι, πώς να το πω, σαν δώρα, σαν εργαλεία για να σε προστατεύσουν από το harsh reality, από την πραγματικότητα της φυσικής ζωής που είναι, ξέρεις, έχει δυνατές ενέργειες. Αυτό. Μάλιστα, και δηλαδή εκτός από αυτό θα μπορούσε αυτό να είναι κάλλιστα μας έκανε ένα μάθημα πώς να συγκεντρωνόμαστε στην πραγματικότητα και σε αυτό που θέλουμε να πετύχουμε. Πολύ σωστά, ναι. Και αυτό, ναι. Τέλειο αυτό το μάθημα. Σήμερα ήταν μάθημα ζωής κιόλας. Thanks. Το βλέπεις έτσι. Ευχαριστώ. Για μένα πίστεψέ με, ήταν σίγουρα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας μίλησες. Να είσαι καλά. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε.